Καλή χρονιά, παιδιά! Φτάσαμε τους 300 subscribers! Και σήμερα ήρθε η στιγμή που όλοι περιμένατε, εδώ και πολύ καιρό που δεν ξέρω καν αν το περιμένατε. Θα σχολιάσουμε life hacks. Πάμε να τραυματιστούμε ψυχολογικά! Νομίζω η τύπισσα δεν ξέρει μια μαγική λέξη ονόματι μπότες. Τουλάχιστον κράτησε τις κάλτσες. Κάτι είναι κι αυτό. By the way, τις κάλτσες. Συγγνώμη, γνωρίζετε ότι υπάρχει πιάτο, κουτάλι και ό,τι θες για να φας και δεν μπορείς μόνο το... Παιδιά, η Melody πάσχει από emotional damage. Δηλαδή, συγγνώμη λίγο τώρα, πιστεύετε ότι με την κολλητική ταινία Φαυγή το τατουάζ κάνεις και αποτρίχωση? Εγώ, παιδιά, αποτρίχωση κάνω με αυτά. Βάζω αποτρίχωση, κάνω αποτρίχωση. Πληρώνεις και στους γιατρούς, Melody, αυτή τη στιγμή το κράτος σου δίνει το δικαίωμα να μιλήσεις. Ευχαριστώ. Επίσης, στο μεταξύ θα μείνει εκεί πέρα από την κολλητική ταινία το σημάδι, έτσι. Θα το έχουμε για ενθύμιο να θυμόμαστε την αποτρίχωσή μας. Και back to the emotional damage μου. Melody, όχι! Αν είναι δυναμόν, δηλαδή αντί να πάτε και να ανοίξετε το μπουκάλι, τουλάχιστον πάτε ένα ποτιστήρι, τι είναι μπουκάλι. Τουλάχιστον να ανοίξετε το μπουκάλι χωρίς να κάνετε τρύπα και ρίξτε, δεν χρειάζεται να κάνετε τρύπα. Γυρίσαμε μετά από θεραπεία. Επίσης θα κάνουμε Q&A, οπότε γράψτε μας ερωτήσεις στα σχόλια. Αντίο!